Έβαλα και το αντιλιακό μου και κούκλος. Υποθέτω δηλαδή, δεν έχω αντανάκλαση. Ναι, με λένε Τζέιμιαν και είμαι βαμπύρ. Και ναι, ισχύουν όλα τα κλισέ. Καταρχάς, συχαίνομαι το σκόρδο. Ρε παιδί μου, το καταλαβαίνω εγώ το κόνσεπτ. Τώρα είσαι βαμπύρ, εσύ και τέτοια. Αλλά άμα καθαρίσεις, ας πούμε, να διώξεις με τις αράχνες, θα είσαι λιγότερο βαμπύρ. Ωραία, ωραία. Κάτι άσχετο τώρα εγώ θα σε ρωτήσω. Όταν παρήγγειλες αυτό το σουβλάκι, τι είπες? Πάρτε μία πίτα και βάλτε μέσα ένα χωράφι σκορδό. Εντάξει, λίγο τζατζικάκι μου. Λίγο τζατζικάκι. Ωραία, άστα, έχω μια καλύτερη ιδέα. Πάρε εδώ αυτό το παλούκι και κάρφωσέ το μου κατευθείαν στην καρδιά. Πάρ' το. Έλα. Πάρ' το. Αλλά όχι έτσι σκέτο, άλυψε το με τζατζίκι από πάνω, να γίνει σωστή δουλειά. Ζωντανή, ρε φίλε. Τι άλλο, για να μπω σε ένα καινούριο δωμάτιο πρέπει κάποιος να με προσκαλέσει μέσα. Α, και το πιο βασικό. Οριακά υπνοτίζω τις γυναίκες. Καμία δεν μου αντιστέκεται. Δεν μου αντιστέκεσαι. Δεν μου αρνείσαι καμία επιθυμία. Δεν μου έχει ξανασυμβεί. Είχα άγχος και είναι οκ γιατί συμβαίνει σε όλους. Το ξέρεις ότι δεν με υπνοτίζεις τόση ώρα έτσι? Δεν σε υπνοτίζω. Όχι. Απλώς χώρισα πρόσφατα και ήθελα ένα rebound για να ξεχαστώ, αλλά... Rebound με μένα. Τέτοιος κορίτσαρος ωραίος σαν τα κρύα τα νερά της Τρανσιλβανίας. Αχ, πάψε. Πέρα από βρικόλακας, είμαι και κόλακας. High five! Όχι. High five. Και γενικά είμαι πλάσμα της νύχτας. Πάμε λίγο να πεθάνει ο χάρος. Τι άλλο κάνω? Α, το καλύτερο. Ξεκολλάω το δάχτυλό μου. Τι άλλο, μεταμορφώνομαι σε νυχτερίδα. Πώς το κάνεις αυτό? Βρε μπούφο, δεν ξεκολλάω όντως το δάχτυλό μου. Το λυγίζω από πίσω. Τη νυχτερίδα εννοούσα. Α, μεταμορφώνομαι, ναι, όποτε θέλω. Απόδειξέ το. Εντάξει λοιπόν. Τι είναι αυτό? Νυχτερίδα. Εγώ είμαι. Αντίστοιχη φράτσα και μουσι. Διονυσάκη. Τι Διονυσάκη ρε μαμά, σου έχω πει, με λένε Τζέιμιαν. Εντάξει, Διονυσάκη μου. Ναι, είναι και η μάνα μου βαμπύρ. Έχετε ακούσει που λένε αφάνεται Ελληνίδα μάνα? Εδώ ισχύει κυριολεκτικά. Γιατί δεν έστρωσε το φερετρό σου? Σου έστυψε λίγο αιματάκι. Πιες το γρήγορα πριν φύγουν τα ερυθρά αιμοσφαίρια. Πότε θα βρεις ένα καλό κορίτσι να ανεβείτε τα σκαλιά της εκκλησίας? Μανά, η εκκλησία είναι ιερό έδαφος. Αν ανέβω τα σκαλιά, κυριολεκτικά θα εξαϊλωθώ. Μεταφορικά μιλούσα, εξυπνάκια. Τι θα γίνει με σένα? Ο Φραγκεστάιν έφερε νύφη. Εσύ πότε? Είσαι 102 ετών. Φεύγω. Εκεί που πας, κοίτα μη σου ρίξουν αγιασμό στο ποτό. Μανάδες. Τι μούτρα είναι αυτά, παιδάκι μου, πέθανε κανείς? Να φέρω την εφημερίδα να διαβάσουμε τις κηδείες, να σου φτιάξει λίγο το κέφι. Θα πάμε με τα παιδιά να πιούμε καφέ. Τα παιδιά δηλαδή θα πιούν καφέ, εγώ θα πιω τα παιδιά. Τέτοια ώρα θα φύγεις από το σπίτι, παιδάκι μου, μεσημεριάτικο. Θα σε κάψει ο ήλιος, θα γίνει σκόνη. Ποιος ήλιος ρε μάνα, με κοροϊδεύεις? Έχω το Anthelius UV Immune SPF 50 να προστατεύει το δέρμα μου με την ανάλαφρη και αόρατη σύνθεσή του. Τι να μου κάνει πια ο ήλιος. Επίσης φοράω Μάρτι. Έξτρα προστασία. Τι λες, παλάβωσες? Εγώ παλάβωσα ή τρελάκιδες στη Λαρός Ποζέ που πάνε και φτιάχνουν τέτοια τζαμάτα αντιλιακά? Μα τα αντιλιακά τα φοράνε το καλοκαίρι. Κούνια που σε κούναγε. Αντιλιακό φοράμε κάθε μέρα μάνα, όχι μόνο το καλοκαίρι, είτε είμαστε βαμπύροι είτε όχι. Που εμείς είμαστε δηλαδή. Δεν ξέρω γιατί αναφέρουμε σε όσους δεν είναι βαμπύροι, λες και μας ακούει κάποιος αυτή τη στιγμή. Τέλος πάντων, φεύγω. Ναι, φύγε, άσε τη μάνα σου μόνη της. Όταν θα πεθάνω και δεν θα με έχεις πια, θα λες αχ, δεν πέρασα χρόνο μαζί της τότε που μπορούσα. Μανά, έχεις πεθάνει ήδη και ταυτόχρονα θα περιφέρεσαι στην αιωνιότητα. Θα σε έχω κυριολεκτικά για πάντα. Σταμάτα να με φορτώνεις τύψεις, πάω για καφέ. Μπέρτα να πάρεις. Φοράω ήδη.